Ξαναπέτα τούτα που πες. Ξαναπέτα. Η Ελλάδα θέλει νέον Κολοκοτρώνη. Και εσείς στην Κύπρο Κολοκοτρώνη. Ποιος είναι? Ο Ανδρέας ο Πέρστικος. Που νοιάζεται για τον Έλληνα. Εχόρεψα 15 φορές στην Ελλάδα με τη Βράκα. Και 15 φορές στην Κρήτη. Θεσσαλονίκη Σέρρες. 5 φορές στο Σκόπελο. Όχι να τους έχουμε να φανίζουν την Ελλάδα. Για ποιους μιλάς? Για τον Μητσοτάκη μας. Και τον Πορτοσάλτσε μας. Είναι και τον εμάς. Άδωνη μας. Είναι εμάς, αφού είναι εμάς. Γιατί εμάς? Δική μας? Είναι δική μας. Α, μπράβο, να μην το λέει στο μας. Θέλουμε να σωθεί η Ελλάδα.